Ανεβαίνουμε από την παραλία της Ταορμίνας της Σικελίας στο Λόφο για να επισκεφτούμε την παλιά πόλη. Η Ταορμίνα είναι προορισμός για όσους αγαπούν τον αρχαιοελληνικό πολιτισμό, αλλά και σε όσους αρέσει η κοσμική ζωή και η πολυτέλεια. Όσοι έρθετε με αυτοκίνητο, ιδανικό πάρκινγκ είναι το πάρκινγκ Πόρτα Κατάνια. Ρωτήσαμε και μας είπαν ότι υπάρχουν πολλά πάρκινγκ στους πρόποδες του Λόφου για να επισκεφτείς την πόλη, που όντως υπάρχουν, αλλά το πάρκινγκ που αναφέρω είναι ένα πάρκινγκ 650 θέσεων, 6 επιπέδων, που βγαίνοντας μέσα από το πάρκινγκ στον 7ο όροφο βρίσκεσαι ακριβώς στην είσοδο της πόλης. Ακολουθεί το βίντεο με την επίσκεψη σε όλη την πεζοδρομημένη πόλη μετά από τα πρώτα 7 λεπτά του βίντεο, που όπως βλέπουμε είναι η οδική ορεινή διαδρομή για να φτάσουμε πάνω στο Λόφο.
No, for girls this one because nice, good for shopping. Exactly. I know. Down there. So I took a picture of that just in case of people. Dai, dai, che tempo dobbiamo andare? Dai. Ah, la sombra, ¿no? Allora, fai che... Allora... Thank you.
світлий, вроді квартирний. Mami dove?